Λοιπόν, σήμερα το πρόγραμμα έχει εξερεύνηση σε μια από τις πιο απομακρυσμένες, από τις πιο δύσβατες και απομονωμένες περιοχές των Μεθάνων, με σκοπό την έβρεση ενός μονοπατιού, το οποίο έχει εδώ και χρόνια ξεχαστεί ακόμα και από τους ανθρώπους που το χρησιμοποιούσαν καθημερινά. Στην πραγματικότητα δεν πρέπει να υπάρχουν και πολλοί εν ζωή που να το έχουν περπατήσει. Αυτό το μονοπάτι είναι ζωτική σημασίας και πάρα πολύ σημαντικό για την πιστοποίηση των μονοπατιών, η οποία βρίσκεται σε εξέλιξη. Στην ουσία, εάν δεν το βρούμε, ενδεχομένως το όνειρο της πιστοποίησης να παραμείνει ένα όνειρο, γιατί το υφιστάμενο δίκτυο μονοπατιών των Μεθάνων, το οποίο στην παρούσα στιγμή έχει μήκος περίπου 45 χιλιόμετρα, παρόλα αυτά δεν πληρεί τις προϋποθέσεις πιστοποίησης, και ο μόνος τρόπος να σχηματίσουμε ένα δίκτυο μονοπατιών το οποίο να είναι κατάλληλο για πιστοποίηση είναι οι πληροφορίες που έχουμε από μεγαλύτερους ηλικία. Ναι. Και από πότε καταλήστηκε αυτό? Αυτό από το 65 εκεί μέσα. 65 με 70. Δηλαδή αυτός ο δρόμος ήταν ένας δρόμος? Ναι, αυτός ήταν ο κεντρικός δρόμος. Δεν είχε... Τα μέχρι τώρα ευρήματα που έχουμε, γιατί δεν είναι η πρώτη φορά που πηγαίνουμε εκεί, έχουμε πάει ήδη 3 φορές στο συγκεκριμένο σημείο, να αποδειχτούν αληθινά και αυτό το μονοπάτι να υπάρχει. Οπότε, με την ανακάλυψή του και με την διάνοιξή του, θα μπορεί πλέον το δίκτυο Μεθάνων να πληρεί τις προδιαγραφές της πιστοποίησης που εδώ και χρόνια προσπαθούμε να πετύχουμε. Νίκο, όχι. Πάμε τόσο χαμηλά, ρε, ξέρω εγώ. Τι να σε πάμε από εκεί πάνω? Έτσι και πάμε. Ωραία, άντε. Βρεθήκαμε στο πρώτο σημείο, το οποίο γνωρίζαμε ήδη ότι υπάρχει. Είναι ένα πατητήρι. Εδώ η περιοχή είχε αμπελώνες. Ήταν όλα αυτή εδώ πέρα, το δάσο που βλέπετε ήταν αμπελώνες παλιά. Εδώ, σε αυτό το κτίριο εδώ πέρα, είχε 2 χώρους. Από εκεί ήταν το σημείο το οποίο πατάγαν τα σταφύλια. Και εδώ πέρα υπήρχε μια μικρή στέρνα σε αυτό το σημείο, το οποίο μάζευαν το μούστο. Και μετά κουβαλούσαν το μούστο κάτω στα χωριά. Πώς λεγότανε. Κομμάρια, με ασκούς. Με ασκούς, δηλαδή μέσα σε δέρματα από ζώα. Πολύ παλιά μιλάμε τώρα, αλλά αυτό είναι, το πατητήρι είναι αυτής της εποχής. Συνεχίζουμε. Το μονοπάτι το οποίο ψάχνουμε σήμερα είναι ένα στην εποχή του κεντρικό μονοπάτι. Σήμερα εντελώς χαμένο και σταθήκαμε υπερβολικά τυχεροί, γιατί στο αδιέξοδο που είχαμε βρεθεί με το υφιστάμενο δίκτυο, κάποια στιγμή από μια παλιά φωτογραφία που έπεσε στα χέρια μας, φάνηκε αυτό το μονοπάτι ξεκάθαρα ότι υπήρχε. Αναγνωρίσαμε το ανάγλυφο, το οποίο τώρα πια έχει αλλάξει εντελώς, κυρίως λόγω βλάστησης. Και οπότε με αυτή την αφετηρία ρωτήσαμε και ερευνήσαμε και μπορέσαμε και καταλήξαμε ότι πράγματι κάπου εδώ βρίσκεται. Εμείς έχουμε αυτή τη στιγμή βρει το μισό μονοπάτι. Σήμερα θέλουμε να βρούμε το άλλο μισό, το οποίο είναι το πιο δύσκολο, το πιο ορεινό. Και έχουμε βάσιμες υποψίες ότι τα μέρη στα οποία θα περπατήσουμε σήμερα δεν έχουν προσεγγιστεί από άνθρωπο για πολλές δεκαετίες. Ίσως τελευταία φορά που κάποιος περπάτησε εκεί να ήταν τη δεκαετία του 80. Ωραία. Όρος Γαλατάς. Πηγαίνει εκεί να καβαλάει τα βράχια, πηγαίνει κάτω, ή να πάμε ευθεία κάτω? Όχι, τώρα ο γκρεμός από εδώ κατεβαίνει. Είναι μια κόψη και πάει κάτω, εκεί πάει, βλέπεις, σβήνει. Νίκο, από εδώ είναι, έλα πάνω! Είναι πολύ ομαλό! Έχουμε βρει την αρχή του μονοπατιού, την οποία είχαμε ξανάρθει, είναι αυτό εδώ πέρα. Αφήσουμε σημάδια για να μην το ξαναχάσουμε. Από εδώ και πέρα θα βάζουμε σημάδια ανά 15-20 μέτρα. Και βέβαια, όταν ανοίξουμε το μονοπάτι, αυτά τα πλαστικά σημάδια θα τα μαζέψουμε, δεν τα αφήσουμε πάνω στο βουνό. Λες να το μονοπάτι το κάτω. Αυτό εδώ, ρε. Μπορεί. Κοίτα πώς. Τι ένας πλωστίχος είναι. Φτάσαμε στη Κιαφαλιάπούρη. Εδώ μπροστά. Λοιπόν, κατηφορίζουμε προς Κοσόνα.
Το μονοπάτι βρέθηκε. Έχουμε βάλει σημάδια παντού. Οπότε ο δρόμος για την πιστοποίηση είναι ανοιχτός.